Θεωρία. Τα Wizard δεν σάπισαν στο Parts and Service, αλλά είδαν ένα πλαστικό παπάκι και άρχισαν να αλληλοσκοτώνονται. Και προκειμένου να διαλύσουν το παπάκι, δημιουργήσαν το Σκούπερ. Αλλά το παπάκι επιβίωσε και κρύβεται στο FNAF σε μορφή cupcake. Δεύτερο, η Puppet μπορεί να κάνει πλήση εγκεφάλου στο Foxy και χορεύει ο Gangnam Style όταν δεν το βλέπεις και έτσι σε καταλαβαίνει. Τρίτη θεωρία. Τα Nightmare Animatronics είναι αληθινά. Πώς το ξέρω? Ναι. Λοιπόν, γιατί το cupcake μου το είπε. Τέταρτη θεωρία. Το Scooper δεν σε σκοτώνει στο Sister Location. Απλά σου βγάζει κάτι. Το FNAF και η πέμπτη θεωρία. Ο Rockstar Bonnie από το FNAF 5, 6 δεν υπάρχει. Δεν είναι τόσο γκούτσι για να υπάρχει. Γεια σας.